Έχεις ξαναδεί τέτοιο μικρό σκατζοχυράκι? Ποτέ? Κοίταξε εδώ. Μικρός Κοίτα πως κάνει τη σαπουλάκι, σφυρίζει. Εν τω μεταξύ τσιμπάει, Κοίτα. Να τους. Μια τυχαία συνάντηση λίγο πριν το ψάρεμα. Τράβαμε λίγο. Μια τυχαία συνάντηση λίγο πριν το ψάρεμα. Κοίτα πως είναι, Για να το βάλουμε στη μανούλα σου. Έλα, πήγαινε στη μανούλα σου. Έλα, ήρθα. Να την. Κοίτα. Κοίτα πως πάει στη μαμά. Κοιμάται η μαμά.